ξέρει. Έχει παντρευτεί προφανώς με το τίποτα πολλές φορές. Μακριά από εμάς. Σε. Βέβαια, μπορεί να βρει ένα κομμενό με το τίποτα, να ενθουσιαστεί. Δεν θέλω να πάρει και με το πατέρα. Μετά στην πίσω με το τίποτα, αυτό έχει παντρευτεί. Να. Και το τίποτα πιο ενθουσιασμό πιο ήταν. Μας γίνει στρες, Πού να έξυπνη, προφανώς. Στον επαγγελματικό τομέα, στο συναισθηματικό όχι. Υπάρχουν κάποιες λύσεις, οι οποίες είναι λύσεις και στον συναισθηματικό και στον επαγγελματικό. Όχι σε, είναι αυτό που είπε το πρόβλημα με τις γυναίκες είναι ότι ενθουσιάζονται με το τίποτα. Και μετά το παντρεύονται. Άκου το. Πρόσεξε, γιατί θα ενθουσιαστείς και μετά θα παντρευτείς. Καλύτερα να παντρευτείς, ας ενθουσιάσεις μόνο. Oh no, you did this guy, is it? If you wanna know if she loves you so, it's in his teeth. But be careful, μην ενθουσιάσεις το φιλί, γιατί μπορεί να το τίποτα. Μετά το παντρευτείς. Αυτό δεν ήξερε. Και τώρα θα κάνω εγώ. Μέσα στο στόμα.